λοιπόν. Αυτό είναι. Κατάλαβες. Αυτά Λοιπόν, έχουμε για σήμερα και ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε και να τα δούμε αναλυτικότερα. Λοιπόν, να υποδεχτούμε την πρώτη μας καλεσμένη, η οποία δεν είναι άλλη, κυρίες και κύριοι, από την πολύ γνωστή πια, Αγγελική Λάμπρη. Με τα μαλλιά φωτιά. Κορίτσι, κάνετε χρόνια. Και όμως. Τι κάνετε? Καλά. Α, κάνεις τα δικά μου, εντάξει. Ρίχνει να σου πω, κοίταγα τα παπούτσια σου. Τα παπούτσια Τα μου. κούνη, τα κούνη, τα κούνη. Όχι ρε εσύ, αλλά εγώ νόμιζα ότι μια κοπέλα η οποία στη ζωή της είναι έτσι λίγο άνετη, φοράει φλατ παπούτσια. Εγώ ξέρω ότι έχεις φοράγες τα κούνια. Πριν το παραπέντε φορούσα μόνο τα κούνια πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και με το παραπέντε άρχισα να συνηθίζω το φλατ. Τον πρώτο καιρό με την ενδυματολόγο τη Μαρία Τσαμουδάκη μου παίζει συνέχεια φλατ, παντόφλες και τέτοια και έλεγα δεν μπορώ. Μαρία, πέφτω. Ναι, το έχεις ακούσει με άνθρωπο? Πέφτεις από την παντόφλα. Ναι, γιατί επειδή πολλά χρόνια φορούσα τα κούνη, τακούνι γυρνούσε γιατί... το πόδι μου κατά ένα περίεργο τρόπο. Το φοράγες γιατί ας πούμε σου έκανε στυλ αυτό, έτσι. Θα σου πω, επειδή δούλευα πολλά χρόνια βράδυ κτλ. Έπρεπε να είμαι συνέχεια κάθε βράδυ με την τακούνα εκεί. Οπότε απόλυτα φυσιολογικό το συνήθισα. Ναι. Και κουραστικό Ήταν να δουλεύεις βράδυ. Εντάξει. Με τα κούνια εννοώ, όχι το βράδυ. Ναι. Όχι και το βράδυ, αλλά. Ναι, και το βράδυ έχει μια κούραση. Είσαι τσαμπουκαλού, έχω μάθει διάφορα από τη δουλειά σου το βράδυ. Ναι, και από. Το μπάρι ήμουν πολύ τσαμπουκαλού. Είναι τσαμπουκαλεμένη. Ήταν η άμυνα για να μην σου συμβεί, ξέρεις. Λοιπόν. Όχι, δεν ήταν η άμυνα, έτσι ήμουν. Συμβαίνανε. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις. μισό λεπτάκι να ανοίξω αυτή την Θες ορκή. να την ανοίξω? Γιατί, επειδή με έχεις δει να μην την ανοίγω σωστά. Το έχουν μάθει. Θα της το πεις Μαράγμα. Όχι, θα την ανοίξεις και έλα. Παρακαλώ. Συχαίνω με αυτό που κάνουν όταν την ανοίγουν, ευκόνει μπουφ και χύνεται. Και λέει: όχι, εμείς δεν το κάνουμε ποτέ. Και έκανε το ίδιο ακριβώς. Λοιπόν, έχω σου πω, δεχτεί. Για δείξε μου. Είσαι τόσο δυνατή. Μπράβο, κοριτσάρα μου, έλα εδώ να σε κεράσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχ, εντάξει. Όχι, Λοιπόν, κερασάρα, και πάμε σε διαφημίσεις. Πάμε σε διαφημίσεις. Να πούμε πολλά. Εδώ λοιπόν, κυρίες και κύριοι, με Αγγελική Λάμπρη σε μια προτελευταία μας εκπομπή. Επιτέλους ήρθες και σε εμάς. Ναι, έπρεπε να τελειώσει το παραπέντε. Δεν μπορούσαμε ποτέ να συντονίσουμε Να συγχρονιστούμε, ναι, οι ώρες μας. Ποτέ. Πώς νιώθετε τώρα όλοι σας? Περίεργα. Η αλήθεια είναι ότι τελειώνοντας πήγαμε όλοι μαζί διακοπές, εκτός από την Ελισάβετ η οποία έκανε πρόβες για τη μύδια. Και επειδή βρισκόμαστε συνεχώς, δεν έχουμε καταλάβει ότι έχει τελειώσει. Νομίζω ότι θα το καταλάβουμε στην επόμενη δουλειά. Στη δεύτερη χρονιά, όταν συζητούσατε για την ανανέωση των συμβολέων σας, κάνατε κι εσείς ότι κάνατε τα φιλαράκια που μετά την επιτυχία ζητούσαν. Ξέρεις, τα φιλαράκια νομίζω παίρνουν προς το τέλος $1.000.000 ο καθένας. Δεν έκαναν ένα συμβόλαιο μαζί. Όχι, γιατί είμαστε στην Ελλάδα. Όχι μόνο γι' αυτό. Όχι, δεν μιλάω για αυτά τα ποσά, αλλά δεν είπατε, εγώ τώρα μετά από αυτή την επιτυχία θέλω τόσο. Όχι, γιατί τα πράγματα είναι λίγο. Όταν ξεκινάς από κάπου, δεν μπορείς ξαφνικά από εκεί να πας εκεί. Υπάρχουν σκαλοπάτια. Ανεβαίνεις σιγά σιγά και σταδιακά, και αυτό είναι το καλύτερο. Και νομίζω ότι αυτό κάναμε όλοι και μια χαρά. Και έχεις και μια συμμετοχή που δεν το έχουμε ξεχάσει στον Κορέλη. Ναι. Στο λοχαγό Κορέλη. Στον Κορέλη. Αυτό ήταν λίγο μετά που τέλειωσα τη σχολή. Πώς ήταν η εμπειρία σε μια μεγάλη παραγωγή? Κοίτα, τώρα να τελειώσει τη σχολή και να είσαι αμέσως σε μια αμερικάνικη παραγωγή, εντάξει, σου κάνει λίγο ωραίο. Το αστείο ήταν ότι λίγους μήνες πριν ήταν ο ερωτευμένος Σέξπιρ. Που είχε βραβευτεί, είχε πάρει όλα τα Όσκαρ και το έβλεπα στο σινεμά με φίλους ηθοποιούς. Νόμιζα ότι έχεις παίξει και εκεί. Λοιπόν, και όπως είμαστε στο σινεμά, λέω στα παιδιά, λέω, υπάρχει περίπτωση ποτέ στη ζωή μας να δουλέψουμε με ένα τέτοιο σκηνοθέτη, να κάνουμε μια τέτοια δουλειά σε μια τέτοια παραγωγή? Και μου λένε, Αγγελική, εντάξει, δεν υπάρχει. Δεν ξαναπάς σινεμά, Αγγελική, κάτσε. Εκεί στο σινεμά, τη θυμόντουσαν όλη αυτή την κουβέντα. 2 μήνες μετά, γι' αυτό ποτέ μη λες ποτέ. Δεν ξέρεις, όταν θέλουμε κάτι πάρα πολύ, πιστεύω ότι μπορεί και να συμβεί. Έλα να πούμε τη φιλοσοφία. Όχι, αλήθεια. Συνομωτή το σύμπαν. Ναι. Και 2 μήνες μετά κάνει οντισιόν, έρχεται ο ίδιος ο Τζο Μάντεν και περνάω από casting από τον ίδιο. Το σκηνοθέτη αυτόν, ο οποίος είχε πάρει Όσκαρ σκηνοθεσίας για τον ερωτευμένο σεξ. Το στυλάκι σου όπως το γνωρίζαμε, έβλεπα και τέτοια. Όχι, Καστανή. Πιο Ελληνίδα. Πιο Ελληνίδα, ναι. Είχε πάρα πολύ πλάκα, γιατί γελούσαν στο τέλος και με διώξανε και γελούσαν όλοι πολύ. Μπαίνω μέσα, μου λέει ο Τζομάνα, hi Angelica, how are you, τι κάνεις, πάρα πολύ γλυκύτατος, ευγενικός. Μου λένε είσαι μια πόρνη. Και ήταν ο παραγωγός ο Άγγλος, ένας ψηλός αδύνατος με κάτι γυαλιά τεράστια. Ήταν πολύ καρτούν. Μου λέει και είναι ένας στρατιώτης.
είσαι μια πόρνη και του την πέφτεις. Οκ. Τρακ, ξέρεις. Και όπως κάθεται στην καρέκλα. Πες, καθόμουν στην καρέκλα εγώ τώρα. Μαχαίλα, κάντο. Τι να σου πω, τι του έκανα. Ναι. Θέλεις. Ναι, τρελά. Λοιπόν, καθόμουν σε καρέκλα ή όρθιος. Στην καρέκλα. Ωραία, σε καρέκλα, οκ. Hi, baby. Αυτός αρχίζει να γελάει, του κλείνω το στόμα λοιπόν. Αρχίζει να γελάνε, ο Τζο Μάρτιν και με πήραν στην οντισιόν, αυτό έχω να σας πω. Να, ορίστε. Μια χαρά. Να έχετε θάρρος και όταν και του κλείνα το στόμα, δεν υπάρχει. Πήγαινε να μιλήσει και σου κλείνει. Εγώ του κλείνα το στόμα και συνέχιζα. Και οι άλλοι γελούσαν και έτσι με πήραν. Τέλεια. Πότε σε ειδοποίησαν, άμεσα, το χάρηκες γρήγορα ή είχες αγωνία? Την επόμενη μέρα νομίζω. Λοιπόν, διακόπτω. Μπορώ. Αυτή την ωραία συζήτηση. Να πάμε σε ένα βίντεο το οποίο έχουμε ετοιμάσει για εσάς. Είναι το πρώτο βίντεο αυτής της ημέρας, το οποίο και τη σημερινή και την επόμενη εκπομπή θα βλέπετε έτσι διάφορα βίντεο τα οποία είναι από όλη τη χρονιά. Έτσι. Γιατί έτσι κι αλλιώς τηλεόραση πια οι τελευταίοι είμαστε τιμωρημένοι. Και έχουμε φτιάξει τις καλύτερες στιγμές από την τη βιόλα μας.